Media. Γεια σου, Τζέσικα. Πώς πάει η δουλειά με τους σκύλους? Βλέπατε δύο ικανοποιημένους πελάτες. Βάλατε τις αφίσες. Ναι, και με τα λεφτά που θα βγάλουμε θα πάρουμε το βιντεοπαιχνίδι των Skull Blasters 360. Επειδή αυτό που χρειάζομαι στη ζωή μου είναι περισσότερες εκρήξεις. Όχι. Μερικοί από εμάς χρειάζονται ένα νέο σύνολο για το χορό της Άνοιξης. Έχω ένα σύνολο για την αρχή της Άνοιξης και ένα άλλο για το τέλος της Άνοιξης. Αλλά υπάρχει και ο χορός στη μέση της Άνοιξης. Αγόρια. Τζίνα, τι νέα? Δέχομαι ήδη τηλέφωνα από τις αφίσες. Σου στέλνω μήνυμα με τις διευθύνσεις. Χορό της Άνοιξης, έρχομαι. Είδατε τις ειδήσεις, παιδιά? Μόνο για να δούμε τα αθλητικά. Είναι φανταστικά. Όχι, για το ζωολογικό κήπο μιλάω. Χτες βράδυ, όλα τα ζώα το έσκασαν. Δεν μπορεί. Πιάσαν όλα τα ζώα εκτός από ένα. Ένα λιοντάρι είναι ακόμα ελεύθερο. Μπορεί να είναι οπουδήποτε. Αστειεύεσαι έτσι? Λιοντάρι! Λιοντάρι, πού? Ράζελ! Μια στιγμή. Και άλλα τηλεφωνήματα από την αφίσα. Οι δουλειές πάνε καλά. Θα χρειαστώ βοήθεια. Ξέμεινα από προσωπικό. Λυπάμαι, θα έρθω μόλις μπορέσω, όμως παρουσιάστηκε κάτι. Υπάρχουν φήμες ότι ο Μάγνιον απόκτησε ένα νέο άλογο, τον Δράγκον. Ο Δράγκον είναι ο αιώνιος φρουρός ηφαιστείου, με μια μεγάλη μαγική δύναμη. Είναι ένας από τους αιώνιους φρουρούς. Αιώνιους φρουρούς? Μιλάμε για θάνατα πλάσματα που έχουν αφανούν από αιώνες. Νόμιζα πως ήταν θρύλοι, παιδιά. Φίλε Νίκ, πώς τα ξέρεις όλα αυτά? Σου αρέσει να βλέπεις αθλητικά και εμένα μου αρέσει να διαβάζω. Αν ο Δράγκον υπάρχει στα αλήθεια και τον βρήκε ο Μάγνιον. Ακούγεται κακό συνδυασμός. Ο χειρότερος. Η αποστολή σας είναι να πάτε στον Γκόρμ και να ερευνήσετε αυτές τις φήμες. Στοιχεία! Άρας! Νερό! Δάσος! Γη! Αποκαλύψτε μας το φύλακα και δώστε του τη θέση σας. Και ο φύλακας είναι... Και μπορείς να κρατήσεις τους τρικωτούς σου φίλους μακριά από τα έπιπλα. Ετοιμαστείτε για τον Γκόρμ, αγόρια. Αν ο Μάγνιον πάει στο δάσος, θα πάμε κι εμείς. Λοιπόν, παιδιά, ο τόμος ταξιδιού λέει ότι είστε ακριβώς στο στόχο. Κανένα ίχνος του Μάγνιον. Είσαι βέβαιος? Πιάνω μια μεγάλη μαγική ένδειξη στην περιοχή σας. Πόσο μεγάλη, δηλαδή? Ας πούμε, μεγάλη, μεγάλη. Κι εγώ νιώθω κάτι. Νιώθω να γαργαλιέμαι. Είναι το δάσος! Είναι ζωντανό! Δεν είναι το δάσος! Είναι αυτό! Αιώνιος φρουρός! Ο Δράγκον! Ναι, είναι αιώνιος φρουρός του δάσους. Αυτό σημαίνει πως οι αιώνιοι φρουροί του θρύλου επιστρέφουν στον Γκόρμ. Μην κάνεις απότομες κινήσεις. Δεν πειράζει. Είναι σαν να μοιραζόμαστε μια ώρα τη σχέση. Είναι λογικό. Είσαι ένας Γκορμίτι του δάσους. Το ίδιο και αυτό. Τρονκάλιον. Το όνομά του είναι Τρονκάλιον. Και είναι θυμωμένος. Παγιδεύτηκε. Κλειδόπετρες, δεν τις έχω ξαναδεί τόσο δυνατές. Μαγική κρύσταλλη. Επιτέλους και κάτι που δεν ξέρεις. Τι ήταν αυτό? Δεν ξέρω, όμως ας τελειώνουμε με αυτό γρήγορα. Τζέσικα! Κλειδόπετρες, το βρήκα. Ψάχνετε για 3 στρατηγικά τοποθετημένους μαγικούς κρυστάλλους.
Ο τριγωνισμός των κρυστάλλων πρέπει να δημιουργεί κάποιο μαγικό σχήμα. Hey, έχετε ιδέα πόση δύναμη υπάρχει σε αυτά τα πράγματα? Πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί. Ο Ράζελ έχει δίκιο. Πρέπει να φέρετε και τους τρεις κρυστάλλους μαζί πάνω από το τρονκάλιον. Προσεκτικά. Δεν μπορούμε. Ελάτε, παιδιά, μη φοβάστε. Φίλε μου. Χαλάσατε τις παγίδες μου, όμως δεν θα με εμποδίσετε να δαμάσω αυτό το θηρίο. Αυτό θα το δούμε. Εντάξει, παιδιά, είστε έτοιμοι για λάμψη. Δύναμη στο στοιχείο να αποκαλυφθείτε. Γορμίτι, άρχοντες της φύσης, πάμε. Δύναμη της θάλασσας. Επίθεση. Επικίνδυνη ανάσα. Ώρα να ξεπλύνεις το στόμα σου. Γεια σου. Δεν μπορείς να σβήσεις τις αρχές φωτιές του Dragon, μικρέ. Όμως, άξιζε μια προσπάθεια. Απαγορεύεται. Άλλη μια αδύναμη προσπάθεια να καθυστερήσετε το αναπόφευκτο. Ας το κάνω. Η λάμψη πέφτει σε κρίσιμο επίπεδο. Παιδιά, οι σφαίρες σας είναι άγριες. Εντάξει, αυτό ήταν άγριο. Πάρα πολύ υπερβολικά άγριο. Και τώρα, Τρονκάλιον. Ανήκει στο Μάγμιον. Τρονκάλιον. Σήμερα οι αιώνιοι, αύριο ο κόσμος, ο κόσμος σας. Τι εννοούσα με αυτό. Τρονκάλιον, έλα, πρέπει να... Έχασες τις δυνάμεις σου και ο φίλος ο Δεντράκιας δεν είναι ο εαυτός του αυτή τη στιγμή. Τον λένε Τρονκάλιον και πρέπει να τον βοηθήσουμε. Γι' αυτό πρέπει να επαναφορτιστείτε. Ο Τόμπι έχει ακόμα λάμψη. Θα τον ακολουθήσει ενώ οι σφαίρες σας φορτίζονται. Πες μου ότι θα μείνεις κολλημένος στο Μάγμιον σαν κόλλα. Το υπόσχομαι. Μα τις σφαίρες του Γκόρμ. Συγγνώμη, Τζίνα. Μπορείς να το ξαναπείς? Τι είπες για τα σκυλιά? Είναι πάρα πολλά. Νόμιζες πως τα ζώα που το έσκασαν από τον κήπο είναι άγρια? Πρέπει να δεις αυτά τα σκυλιά. Χρειάζομαι βοήθεια, Τζέσικα. Άρα, Τζέσικα. Βοήθησα τώρα ή τα παρατάω. Όταν είναι ο φόρεμα, το χορός της άνοιξης. Εντάξει. Μην πανικοβάλλεσαι, Τζίνα. Έρχεται βοήθεια. Ελάτε. Οι σφαίρες σας φορτίζονται. Τι άλλο θα κάνετε? Τζίνα. Είσαι καλά? Γεια, Λούκας. Είμαι πολύ καλύτερα τώρα που ήρθες εσύ εδώ. Τα σκυλιά, Τζίνα, πού είναι τα σκυλιά? Έπρεπε να το δείτε. Πηδούσαν, τραβούσαν, γάβγιζαν, έγλυφαν. Ήτανε φιάλτης. Είμαι μόνο ένα κορίτσι.
που δέχεται ακόμα προτάσεις για το χορό της Άνοιξης. Έχουμε γαβίσια μπροστά. Σε τσακώσα. Γεια σας. Όχι, δεν φεύγετε. Ναι, φεύγουν. Εδώ. Λιοντάρι! Το κάρτερα φύγει! Μπράβο, παιδιά! Είστε καλά! Είμαστε από την προστασία ζώων. Θα αναλάβουμε εμείς. Ευχαριστούμε! Φτάνει τόσο. Καλό σκυλάκι. Είναι αυτό εδώ. Περνάει μπροστά και τα άλλα ακολουθούν. Άγρια σκυλιά και ένα λιοντάρι στο πάρκο. Το ξέρω. Τι θα μπορούσε να είναι πιο συναρπαστικό. Καλή δουλειά, Τζέσικα. Όταν ανοιχνεύεις μια μαγική υπογραφή, ανοιχνεύεις μια μαγική υπογραφή. Τρονκάλιον. Με σάρκα ή ό,τι είναι αυτό που έχει. Ένα αρχαίο γκορμίτι δάσους. Υποθέτω φυτικό υλικό. Τι κάνεις εκεί κάτω? Δεν ξέρω. Η μαγική υπογραφή μου λέει μόνο πού, όχι τι ή ποιος. Κανένα ύπνος του άνθρωπου και του δέου του ζώου. Περίεργο που ρωτάς. Αυτή τη διασκέδαση. Ανοιχνεύστε με όσο θέλετε, όμως δεν μπορείτε να ευνηδιάσετε τον Dragon. Τι κάνει εδώ πέρα, τέλος πάντων? Μόνο να μου καταστρέφει το απόγευμα. Τι είναι τώρα? Ανισφέρες! Φίλε μου! Αιώνιος της θάλασσας. Νομίζω πως καταλαβαίνω τι έλεγε ο Λούκας για το δεντράκια. Εσύ και εγώ είμαστε όμοιοι. Συνδεόμαστε. Είμαι ο Τόμπι και εσύ είσαι... Το όνομά σου ποιο είναι? Το όνομά σου είναι Τεντάκλιον. Είσαι εδώ για να σώσεις τον αιώνιο φρουρό. Φρουρό το δεντράκια. Ναι, ας ελευθερώσουμε το δεντράκια. Έλα να δοκιμάσεις, μικρή. Μήπως διψάς. Όχι, δεν θα σ' αφήσω. Τόμπι, δεν είσαι γκορμίτι του αέρα. Μείνε στο νερό εκεί που ανήκεις. Βλέπω ότι είστε φορτισμένοι και έτοιμοι να λάμψετε. Χάρη στο φύλακά μας, Τζέσικα. Μου αρέσει η θάλασσα, αλλά έχει πάντα τόσο αέρα στην παραλία. Πού είναι ο Μάγμιον? Χάθηκε με τους αιώνιους φρουρούς. Εντάξει, τι έχασα. Είμαστε σχεδόν στην κορυφή των βουνών. Πώς είναι οι ενδείξεις? Τρελές! Κάθε φορά που ο Μάγμιον σκλαβώνει κάποιον από αυτούς τους φρουρούς, βλέπουμε επιπτώσεις εδώ στη γη. Δραστηριότητα ρηγμάτων. Μεγάλη! Και τώρα δεν τρελαίνονται μόνο τα ζώα. Ήρθαν αναφορές για δάση που μαράθηκαν όταν πιάστηκε ο Τρονκάλιον. Και αναφορές από λίμνες που στέγνωσαν με την αιχμαλώτηση του αρχαίου της θάλασσας. Τεντάκλιον. Σωστά. Είναι σαν όλα τα στοιχεία της γης να μαραζώνουν. Πρέπει να ελευθερώσουμε τους αρχαίους από τον έλεγχο του Μάγμιον και γρήγορα. Γιατί τους θέλει τέλος πάντων? Και το πιο σημαντικό, που ακριβώς πηγαίνουμε? Το σπήλαιο είναι πέρα από την κορυφή. Πάνω από την κοιλάδα. Το σπήλαιο.
σύμφωνα με το θρύλο, ήταν η τελευταία. Η τελευταία γνωστή θέση του φρουρού της γης. Κακή είδηση. Δεν υπάρχει αρχαίος φρουρός. Και η καλή είδηση ότι δεν υπάρχει ούτε μάγμιον. Ναι, ανοιχνεύω τη μαγική του υπογραφή τώρα. Είναι πολύ περίεργο. Δεν κουνήθηκε από την κοιλάδα. Τόμπι, ο Τεντάκλειον αναδύθηκε από τη θάλασσα για να σώσει τον Δροκάλιον. Σωστά. Ναι, ήταν σαν να ήξερε πως ο αρχαίος αδελφός του κινδύνευε. Τότε ο Μάγμιον δεν χρειάζεται να βρει τον αρχαίο της γης. Χρειάζεται μόνο να φέρει τους αρχαίους αρκετά κοντά για να τον παρασύρει έξω. Νικ. Γη, καλή Νικ. Φίλε μου, είσαι καλά? Ο αρχαίος είναι κοντά. Το νιώθω. Είναι εδώ? Ναι, και το όνομά του είναι Ροσκάλιον. Του λέω να σταματήσει, όμως είναι υποχρεωμένος να βοηθήσει τους συγγενείς του. Τότε είναι το πεπρωμένο μας να βοηθήσουμε κι εμείς. Πεπρωμένο? Μόλις συνειδητοποίησα ότι είμαστε στην κοιλάδα του πεπρωμένου, του πιο μαγεμένου μέρους στον Γκόρμ. Παιδιά, έκανα λίγη έρευνα στους τόμους και έχω κακά μαντάτα. Τα ρήγματα που βλέπουμε στη γη είναι συμπτώματα μιας επικείμενης πύλης. Τέσσερις αρχαίοι στην κοιλάδα του πεπρωμένου. Η αποκορύφωση της δύναμης για να φτιάξω μια πύλη για τον κόσμο σας. Ανυπομονώ να δω πώς είναι για να τον καταστρέψω. Εμπρός, προσπαθήστε να με εμποδίσετε. Παιδιά, ακόμα κι εσείς δεν μπορείτε να τα βάλετε με τη συνδυασμένη δύναμη των αρχαίων. Δεν θέλουμε τους αρχαίους. Αρχαίων μου είναι ανίκητος. Πρέπει να τους ελευθερώσουμε από τα κολάρα. Μια κουβέντα είναι αυτή. Έχω μια θεωρία. Όπως τα σκυλιά στο πάρκο, ο ένας οδηγεί τους άλλους. Ο Ντράκον. Καταστρέφουμε το κολάρο του Ντράκον, θα απενεργοποιήσει τα άλλα κολάρα. Κλέψατε τους αρχαίους μου! Οι αρχαίοι δεν ανήκουν σε σένα, ούτε σε κανέναν. Όχι όμως το άλογο της λάβας μου που είναι ακόμα πιστό σε μένα! Καταφέρω να μάθω τα μυστικά σας και τότε θα υποκληθείτε μπροστά μου. Έλα, Ντράγκον! Θα πολεμήσουμε μια άλλη μέρα. Μπράβο, παιδιά! Τα καταφέρατε! Δεν πρέπει να τον κυνηγήσουμε. Όχι. Η δουλειά μας εδώ τελείωσε. Οι αρχαίοι φρουροί είναι ελεύθεροι. Καλώς ήρθατε στον Γκόρμ, παιδιά. Είναι πολύ καλό το ποσό που μαζέψαν από τις βόλτες των σκύλων. Δηλαδή, μέχρι να το μοιράσεις τα πέντε, δεν φτάνουν ούτε για σετ μακιγιάζ. Πόσο μάλλον για φόρεμα και παπούτσια.
Με συγχωρείτε, είστε τα παιδιά που αντιμετώπισαν το λιοντάρι στο πάρκο σήμερα, έτσι δεν είναι? Ναι. Θα ήθελα να σας πληρώσω για μια αποκλειστική συνέντευξη. Σοβαρά! Εμπρός, συγγνώμη, όχι. Δεν πηγαίνουμε πια βόλτα σκυλάκια. Τώρα βγαίνουμε στην τηλεόραση.